Ελάτε να πάμε στην πολύ όμορφη παραλία της Ακράτας για να θαυμάσουμε το πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον, τα καθαρά γαλαζοπράσινα νερά και την όμορφη παραλιακή βόλτα με τα πολλά μαγαζιά για καφέ και φαγητό. Δείτε ακόμα το σπίτι που νοικιάσαμε σε πολύ οικονομική τιμή από το Booking, αλλά και τη διάσημη πίτα γίγας που βρήκαμε σε τοπική ψισταριά. Μετά την εναλλακτική διαδρομή που ακολουθήσαμε, δηλαδή περνώντας από τα χωριά Πλάτανος, Καλαμιά και Βούτσινος, θαυμάσαμε το φαράγγι του Περιστεριώνα στον ποταμό Κράθη και προσκυνήσαμε στην Ιερά Μονή Αγίας Τριάδας Ακράτας, όπως μπορείτε να δείτε στα προηγούμενα βίντεό μας. Συνεχίζουμε τώρα κατεβαίνοντας προς τη θάλασσα και περνώντας μέσα από την πόλη της Ακράτας. Η στάση μας θα είναι στην παραλία Ακράτας, όπου θα μείνουμε για ένα βράδυ σε ένα μεγάλο σπίτι που κλείσαμε από το Booking και το οποίο θα δείτε στη συνέχεια. Αν και δεν είναι ακόμα εποχή για μπάνιο, θα θαυμάσουμε την παραλία με τα κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά. Η τουριστική υποδομή στην περιοχή είναι πολύ καλή, έτσι θα κάνουμε μία βόλτα κατά μήκος της παραλίας με τα πολλά μαγαζιά για καφέ και φαγητό που μαζεύουν πολύ κόσμο, ειδικά την περίοδο των διακοπών. Στο επόμενο βίντεο ανεβαίνουμε πάλι στο βουνό για να πάμε στη γραφική Ζαρούχλα, καθώς και στη μαγευτική λίμνη Τσιβλού. Και εδώ είμαστε στην παραλία της Ακράτας, μάλλον στο τελευταίο κομμάτι της παραλίας που είναι κοντά στην Αιγύρα. Λίγο μετά είναι και η Αιγύρα.
Αυτό είναι λοιπόν το δωματιάκι εδώ, όχι το δωματιάκι, σπίτι κανονικό είναι εδώ στην Ακράτα. Τριάρι είναι με 3 δωμάτια και κουζίνα και μεγάλο σαλόνι. Έχει και κιθάρα εδώ στο σπίτι. Ρίξουμε κανένα κιθάρα. Χωρίς πενάκι δεν ξέρω να παίζω την κλασική.